χαρτιό πάλι. Με την κουβαλάμε ξύλα. Μου φίλε και τώρα και τίποτα. Δεν το σάπτε. Το πεθάνω είναι. Έχουμε δίκιο. Κάτσε εδώ θα βγεις τον κόσμο μετά. Τώρα τον κόσμο, γελάσου. Τι πατάω? Το... Δεν έχει άλλο, Θα τους πεις να μην κάνουν θα σπάσει μαλάκα τώρα, θα πέσει πέφτει, σήκω. Άνοιξε όλο το κτίριο μαλάκα. Δεν είναι μαλάκα άνοιξε. Όχι, εντάξει. Είσαι βλαμμένος. Άστε εκεί, παιδί μου. Άνοιξε μαλάκα το κτίριο. Σούπα θα ανοίξει. Ας μην κάτσεις τώρα, θα σπάσει. Δεν θα δώσουμε ένα τέτοια. Προκαλές. Ωραία. Ξαναμπες τώρα. Έλα μπες.